Ευχαριστούμε θερμά τον Χρυσόστομο Οδυνόπουλο, ο οποίος έκανε ένα μεικτό και νόμιμο είδος παρουσίαση, δηλαδή συνδύασε τις αναμνήσεις, συνέδεσε τις τρεις γενιές καλαθοσφαιριστών της Νάουσας με το γίγνεσθε αυτού του αθλήματος που μας έκανε περήφανος πολλές φορές στην αλήθεια, κύριε Βασιλακόπουλε, και μοιράστηκε μερικές σταγόνες σοφίες με τον συγγραφέα. Σύμφωνα με το πρόγραμμα μου στήθηκε να το παρουσιάσω. Θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω και να πω μερικά ουσιαστικά πράγματα και για το όνομα και για το πράγμα. Και για την Άουσα. Ουσιαστικά πρόκειται για μια μεταμοντέρνα αισθητική, μη με υποβάλλεστε, δεν από κουλτουριάτικα πράγματα, αλλά μεταμοντέρνα αισθητική, σύμφωνα με τον ορισμό, είναι να επαναπροσεγγίζουμε παραδόσεις, αντιλήψεις και πρόσωπα του παρελθόντος με το φως πια της οριμότητάς μας όπως είμαστε τώρα. Γιατί το λέω αυτό, γιατί όταν πήρα το βιβλίο στα χέρια μου, και με τα χαράς βέβαια είναι πολύ τιμητικό να μιλάω για βιβλία, και συνήθως στις παρουσιάσεις των βιβλίων λέμε καλά λόγια. Τι να πεις άλλο. Δεν πρόκειται όμως περί αυτού. Και ειδικά εγώ που ασχολήθηκα τα τελευταία χρόνια με ιστορικές βιογραφίες, εδώ το παρουσιάσαμε, ο Γιώργος Οκούδας με εμπιστευτεί την επίσημη βιογραφία του Σαββόπουλος Αντωνιάδης κλπ. Και εξειδικεύομαι στο ιστορικό ντοκιμαντέρ. Δεν το παίζω ειδικός, αλλά ξέρω τι πόνο έχει η τεκμηρίωση. Τι τρέξιμο έχει να συλλέξεις το υλικό. Και μετά τι μικρανία έχει να τα βάλεις σε μία τάξη και όπως ακριβώς γίνεται με το γλυπτό, Κώστα, όταν είσαι στην πλήρη αμορφία, χαρτιά, φωτογραφίες, εφημερίδες, αφηγήσεις, σιγά σιγά να αρχίσεις και να του δίνεις σάρκα και οστά. Ποια σάρκα και ποια οστά θα πούμε τώρα. Συμφωνώ με τον κύριο Βασιλακόπουλο στο εξής. Ξέρετε, σε αυτές τις συζητήσεις γίνονται ωραία διλήμματα και ωραίοι στοχασμοί. Θα το πάρω το μπαλάκι. Πράγματι, πολλοί κουλτουριάδες λένε ότι ο αθλητισμός δεν έχει πολιτισμό, είναι μια υπαρκτή τάση μέσα στον κόσμο των διανομένων της Ελλάδας και αυτή την έννοια ο πρόεδρος έχει δίκιο. Ναι. Θα ήθελα όμως να θέσω υπόψη του Σεβάσμιου Γιώργου, ο οποίος έχει προσφέρει πολλά στον πολιτικό αθλητισμό, ότι ο πολιτισμός δεν είναι το αν ξεπερνάει, όχι τον αντίπαλο, τον εαυτό του αθλητή, διότι περί αυτού πρόκειται. Όλοι όσοι παίξανε μπάσκετ, μπάλα, εκεί την ώρα προσπαθούσαν, ο Μελανίδης προσπαθούσε να γίνει καλύτερος από τον Μελανίδη της προηγούμενης Κυριακής ή ο Τσίτσκαλης. Δεν πρόκειται περί αυτού. Πολιτισμός είναι όταν μένεις σε ένα χώρο και όταν βγαίνεις πια ως βετεράνος ή ποιος ξέρει τι, τον έχεις αλλάξει. Αυτό έκανε ο Γκάλης. Έτσι δεν είναι. Αυτό ξεπερνάει τα όρια του αθλητισμού στενά ή ευρύτερα και δημιουργεί έναν πολιτισμό κοινωνικό. Το ίδιο συμβαίνει και με τον ίδιο Μίκη Θεοδωράκη και με τον Μάνο τον Κατσιδάκη. Μέχρι τότε το τραγούδι ήταν το Αττικ ή το Ρεβέτικο. Μπήκαν σε ένα χώρο και όταν βγήκαν τον άλλαξαν. Έτσι λοιπόν, ο πολιτισμός και ο αθλητισμός είναι οι δύο όψεις του ιδίου νομίσματος και δεν θέλω να σας κουράσω, αλλά αυτό προσέξτε το γιατί το λέω. Γιατί οι άνθρωποι οι οποίοι έπαιξαν μπάσκετ στην Άουσα, πολλοί από αυτούς τους είδαμε μέλη θεατρικών ομάδων, μέλη μουσικών ομάδων, προπονητές ομάδων, ιδρυτές συλλόγων, παράγοντες. Αυτό τι σημαίνει. Σημαίνει πολύ απλά, φίλοι συμπολίτες, ότι σε αυτή την πόλη, σε εκείνα τα άγρια μετεμφυλιακά χρόνια, στα οποία δεν πέριξε ούτε το χρήμα, ούτε οι υποδομές, υπήρχε η διάθεση του κόσμου να φύγει από τους δύο κανονικούς προμαχώνες που είναι η οικογένεια και η εργασία. Ήθελαν να κάνουν και κάτι παραπάνω. Για την πόλη, για τον εαυτό τους, για την αυτοβελτίωση, για τον πολιτισμό μέσα σε δύσκολα χρόνια. Και έτσι λοιπόν προέκυψε η φουρνιά του μπάσκετ του Χρυσόστομου Οδυνόπουλου, στη συνέχεια η φουρνιά του θρυλικού μπούλι Δημήτρη Κοντοζή, ανήκω και εγώ στα παιδιά αυτής της μετεμφυλιακής γενιάς. Μέφερα στον κόσμο γονείς του 1950. Είδωλό μου ήταν ο Νίκος ο Τσαγδάκης, χαρακτηριστικό παράδειγμα ανθρώπου που έκανε βόλτα στα αθλήματα. Υπήρξε θαυμάσιος γκολκίπερ αλλά και μπασκετμπολίστας. Στο βιβλίο θα βρείτε τον Θωμά Πατάκη, μέλος της παιδικής ομάδας και στη συνέχεια της Νάουσας, η οποία νωρίτερα ήταν Παναουσαϊκός, Ακρίτας, Ολυμπιακός, Αθηνά. Στους ίδιους χώρους κυκλοφορούσαν. Θα πάμε στην τεχνική, θα δούμε μπάσκετ στο ανοιχτό του Λαμπίου Γυμνασίου, θα πάμε στο γήπεδο κλειστό και ανοιχτό. Βέβαια η μπάλα
δημιουργούσε πάντα τις μεγαλύτερες εντάσεις και μάζευε τον περισσότερο κόσμο. Οι βολίδες του Κακούδη, ο Μάρκος ο Γιάννης, ο Μπατάκης, αργότερα ο Γιακουμής, ο Μουρατίδης, η Λαουσάρη, τα ξέρουμε. Το πρωί όμως το μπάσκετ ήταν κάτι πιο σοφιστικέ. Εγώ το έχω συνδέσει πρωί εκκλησιασμός, στη συνέχεια μια κουτίκα στο κομμάτι και μετά μπάσκετ τώρα 11 στο κλειστό. Όπου δέσπωσε ο Γιώργος ο Τσίσκαρης, κατάφερα και εγώ πήγα στο Πανεπιστήμιο, μετά τον είδα και στα σαλόνια του Παλέτα Σπορ και μέσα φούτωνε η υπερηφάνεια ότι να με αυτούς τους ανθρώπους μαζί μεγαλώσαμε και ήταν στοιχείο ενός συγκεκριμένου πολιτισμού. Ανάμεσα σε αυτό, κοιτάξτε τώρα, διαβάζω και τους παράγοντες. Τον είχα ξεχάσει κυριολεκτικά και είμαι ασυγχώρητος γι' αυτό, με συγχωράτε. Εγώ την άκουσα επειδή είπα από το 1976 και εμείς παρά το σαν χαμένη Ατλαντίδα. Έρχομαι εδώ και χαίρομαι σαν μικρό παιδί όταν γίνονται πράγματα στην άκουσα. Τον Νίκο του Παρκαλίδη. Τι απέγινε ο Θεόφιλος ο Διάφας που μας έλεγε θα κάνετε κυβίστησης και ανεκυβίστησης. Δεν ξέρω. Τον θαύμαζα. Η Εύα η Κανδύλα. Ο Εμμανουήλ Βαρσαμίδης με εκείνη την θαυμάσια αυστηρότητά του και την κομψότητα και του λόγου. Ο Αρίων. Η ομάδα του μπάσκετ. Η ομάδα της τεχνικής. Η κουλτούρα εκείνης της εποχής. Τα σκορ που λέει ο Χρυσόστομος. 1966 παίζει η ομάδα του Λαπίου Γυμνασίου με το άμυρο ιδιωτικό της Βέρειας. Σκορ 62-4. Νίκησε η ομάδα του Γυμνασίου. Το βιβλίο είναι καλά δομημένο. Για μένα, αν θέλετε μια πεντάδα έτσι που έβλεπα, ήταν Τσίτσκαρης, Μελανίδης, Τρόντζος, ο Μπούλης και ο Γιάννης. Αυτούς έβλεπα. Βέβαια αργότερα προσχώρησαν και συμμαθητές μου και άρχισαν να το χαίρομαι περισσότερο, όπως ο Σάββας Μιμιλίδης, ο Ρίζος, ο Δημήτρης και άλλοι. Και αισθανόμασταν περήφανοι γιατί εμείς κάτι πολυπογράμματα ξέραμε στην Πάρνα και ο Πέτρος ο Πέλιος δεν τα εκτίμησε. Με είχε ένα πληρωματικό στην ομάδα. Δικαίως με είχε στο πάνω. Επίσης, ο Πέτρος είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ανθρώπου ο οποίος έκανε μια θαυμάσια βόλτα στα αθλήματα και στον πολιτισμό. Πήρε τρόπο, έπαιξε μπάλα, μας γύρνασε καλά. Θυμάμαι τον προγραμμένο γυμναστή μου, τον Δημήτριο Μόγο. Συγγνώμη αν ξεχνάω κάποιους, αλλά ήθελα να βάλω περισσότερο την ουσία του πράγματος, ότι εκείνο τον καιρό είμαστε όλοι κάτοχοι μια συγκεκριμένη κουλτούρα, έτσι και λέω συνάουσα, φίλες και φίλοι. Και το λέω και τον κύριο Βασιλακό, το λέω και για τους εκλεκτούς προσκεκλημένους που ήρθαν εκτός ναούσης. Ότι η νόση είναι απόλυτο επιθυμητή στις αισθήσεις. Όταν πας στο μνημείο της σφαγής και κοιτάξεις προς τα κάτω, με ανθρώπους που έρχονται για πρώτη φορά, είναι πραγματικά απολαυστικό να ακούς τα προφροντήματά τους και να βλέπεις το βλέμμα τους. Εκείνη όλη η κουλτούρα βγήκε προς τα έξω, εγώ το βλέπω σαν μια χαμένη Ατλαντίδα. Δεν το έχουμε τώρα. Έχουν κλειστεί ο ένας τον άλλο, ο αθλητισμός έχει γίνει κάτι διαφορετικό. Αλλά εκείνη η βόλτα πρωινή στο μπάσκετ, που το απόγευμα γινόταν μπάλα. Και μετά περιμέναμε τους μεγαλύτερους να στροβιλίζονται στο καζίνο με τον Κουκουσιάνο και το Ειρηνικούσουν το πρωί. Ή τα ωραία που ορθοδορούσε η Φλαμουριά στο Ολύμπιο για να δούμε το δόλωμα ή τον Βίκτορ Ματσού, ήταν στοιχεία μιας πολύ συγκεκριμένης κουλτούρας. Και μέσα σε ένα τέτοιο υπόστρωμα η Νάουσα έφερε πάρα πολύ σπουδαίους αθλητές και μπασκετμπολίστες. Από εκεί και πέρα βρέθηκε ένα άξιο τέκνο της πόλης, ο Κώστας ο Λακοντίτσας, του Αναστασίου, και έβαλε μπρος και σας βεβαιώνω ότι είναι καλοδομημένο και είναι ένα βιβλίο για να το έχει κανείς στη βιβλιοθήκη του μέχρι τα βαθιά γεράματα. Είναι εξαιρετικό, δεν θα το διαβάσει, δεν είναι Άγκαθα Κρίστη, ούτε το Στογεύσκι. Το διαβάζεις, 20 σελίδες σήμερα, 30 αύριο, αλλά κάτι παίρνεις. Ήρχνει από τα καλύτερα μας χρόνια και ένα μήνυμα ότι ο πολιτισμός και ο αθλητισμός όταν ενωθούν μπορούν να καταφέρουν πάρα πολλά πράγματα. Όταν ξέρεις και το όρθο και το πράγμα αυτού του θαυμάσιου συνδυασμού που μπορεί να προκύψει. Εγώ ειλικρινά έτσι σπίτι το χέρι όλων όσων θαύμαζα εκεί στο Πολύζυγο. Εμείς οι Σπασίκλες είμαστε κάτω, δεν τολμώ σήμερα να λέμε ψηλά. Οι πιο γυμνασμένοι είναι πέρα ψηλά στα Πολύζυγα. Είναι βιβλίο καλογραμμένο γιατί είναι γραμμένο με φροντίδα. Οι φωτογραφίες δεν το συζητάμε. Κάθεσαι και ταξιδεύεις, διαβάζεις τις λεζάντες. Συνυπογράφω αυτό που είπε
ο Χρυσόστομος Δινόπουλος ότι ο Κώστας ο Λογοβίτης πρέπει να ξαναγράψει. Αυτό το χρέος από εδώ και μπρος. Μας άφησε ένα ωραίο βιβλίο, αναβάλλω και λίγο το δημοσιογραφικό, μην το χάσετε. Είναι ένα βιβλίο που πρέπει να είναι σε κάθε αναψιακή βιβλιοθήκη. Και να σας ευχαριστήσω που με ανοιχτήκατε.